Σε μια γωνιά της Ελλάδας, κρυμμένη στους πρόποδες της Πίνδου, υπάρχει μια κοιλάδα που σου αγγίζει την ψυχή. Ένα όνομα που ψιθυρίζεται με δέος από τους ντόπιους, σαν να φυλάει ένα αιώνιο μυστικό. Εδώ η ιστορία χορεύει με τους μύθους πάνω από γραφικά χωριά και πέτρινα γεφύρια, μνημεία μιας άλλης εποχής. Ο χρόνος μοιάζει να έχει παγώσει, φυλακισμένος στα χρώματα των δέντρων και στους αρμονικούς ήχους της φύσης. Στενά δρομάκια, σκαμμένα στην ομίχλη, οδηγούν σε μαγευτικά τοπία, σαν να ξεδιπλώνουν ένα μυστικό χάρτη προς την ομορφιά. Και αυτό που θα δείτε είναι μία από τις ομορφότερες περιοχές της Ελλάδας. Κυρίες και κύριοι, αυτή είναι η Βάλια Κάλτα. Κάπου εδώ σε μια γωνιά στη Βόρεια Ελλάδα υπάρχει ένα μέρος χαμένο στους πρόποδες της Πίνδου, ένα μέρος γεμάτο με ιστορία, με μύθους, με αρχοντικά πέτρινα γεφύρια που χάνονται στον χρόνο και γραφικά χωριά που εμένα μου θυμίζουν μια άλλη εποχή της Ελλάδας. Και κάποιοι δρόμοι πνιγμένοι μέσα στη φύση, όπου κάθε ένας από αυτούς σου αποκαλύπτει και ένα μαγευτικό τοπίο και μια τόσο μοναδική ατμόσφαιρα που νομίζω ότι καμία περιγραφή δεν μπορεί πραγματικά να δώσει την εικόνα του μέρους. Αυτό που θα δείτε είναι ένας από τους λόγους που αξίζει κάποιος σίγουρα να ταξιδέψει στην Ήπειρο. Αλλά θα πρέπει να πω πως υπάρχει και ένας κίνδυνος σε όλο αυτό. Γιατί νομίζω ότι όταν βρεθείς εκεί και μετά όταν θα φύγεις, νομίζω πως οι εικόνες στο μυαλό σου θα μείνουν για πάντα. Γιατί αυτό είναι Βάλια Κάλτα. Ξεκινώντας από τη Χαλκίδα, άφησα πίσω μου τη στερεά Ελλάδα και τον Θεσσαλικό κάμπο με προορισμό τα άγρια βουνά της Πίνδου. Η διαδρομή ήταν μεγάλη, αλλά η ανυπομονησία μου και λίγη μουσική στα ακουστικά με έκανε να ξεχάσω πόσο οδηγικά μονότονο είναι αυτό το κομμάτι της χώρας. Σύντομα έφτασα στο αγαπημένο μου σημείο για στάση στην περιοχή, για μια σύντομη ανάσα πριν την τελική ευθεία. Μετέωρα! Με την Πίνδο να υψώνεται επιβλητική στο βάθος, πήρα μια βαθιά ανάσα και άνοιξα τον γκάζι. Ο δρόμος της τριγώνας, αν και άνετος, δεν άφηνε περιθώρια για χαλάρωση. Κάθε στροφή, κάθε ανηφόρα, με γέμιζε με την απόλαυση της μηχανής. Χαμογέλασα πλατιά, γεμάτος με το γνώριμο συναίσθημα της ελευθερίας. Η οδήγηση σε τέτοιους δρόμους είναι πάντα μια εμπειρία μοναδική. Τελικός προορισμός, το Εθνικό Πάρκο της Πίνδου και το χωριό Κήπη. Εκεί θα έστεινα τη βάση μου για μια τριήμερη εξερεύνηση στο μαγικό τόπο της ζεστής κοιλάδας. Τριγώνα Τρικάλων. Είναι ένα από τα βλαχοχώρια της Καλαμπάκας. Ωραίο. Κάτσε φάση ρε φίλε, πόσες ώρες οδηγάω. Αυτό προσπάθω.
ξέρεις τι σε περιμένει μπροστά και πίσω σου, να βλέπεις τα τζουμέρια και τον μπάρο στους καθρέφτες. Και ακόμα δεν έχουμε δει τίποτα. Βαλιακάλτα στα Βλάχικα σημαίνει ζεστή κοιλάδα, αν και η αλήθεια είναι πως πολλούς μήνες του έτους το μεγαλύτερο μέρος της καλύπτεται με χιόνι. Σε αυτή την ιδιαίτερα δυσπρόσιτη περιοχή της οροσειράς της Πίνδου, με τους απότομους γκρεμούς, τους ορμητικούς χήμαρους και τα πυκνά δάση, είναι σίγουρο πως θα αναρωτηθείς τι περισσότερο μπορεί να έχουν άλλοι πολυδιαφημισμένοι προορισμοί στο εξωτερικό. Εδώ, ανάμεσα στα όρια των ομών Γρεβενών και Ιωαννίνων και βόρεια του Μετσόβου, βρίσκονται χωριά με τεράστια ιστορία, όπως η Σαμαρίνα και η Βοβούσα. Αλλά πέρα από την ιστορία, αυτό που κυριαρχεί και σε κατακλαίει από τα πρώτα κιόλας χιλιόμετρα σε αυτό το μέρος είναι η εμφατική παρουσία της φύσης. Ένα ζωντανό τοπίο, ένα καταπληκτικό οικοσύστημα ζώων και φυτών που συνθέτουν μια συλλογή από μαγικές εικόνες. Όχι, δεν υπάρχει αυτό. Όχι, δεν υπάρχει. Δεν παίζει να υπάρχει αυτό. Σε αυτό το κομμάτι της Πίνδου πρέπει να είστε προσεκτικοί. Κυκλοφορούν μερικές αρκούδες εδώ. Ναι. Όπου και να κοιτάξεις γύρω γύρω πυκνό πράσινο, δεν περιγράφω άλλο. Σήμερα θα πάω μέχρι τους κήπους, τα Ζαγοροχώρια. Εκεί είναι το ξενοδοχείο, αύριο θα κάνω έναν κύκλο από το βόρειο τμήμα, Σαμαρίνα, Δίστρωτο. Κοίτα εδώ ρε φίλε, φτιάξανε γεφυράκι για ένα μικρό αυλάκι στην ουσία. Κλασική Ήπειρος. Κάπως έτσι ανακαλύπτω μέρη που δεν τα ήξερα πριν. Και είναι ότι πρέπει για ένα καφέ εδώ αύριο, Δεν είναι καθόλου κακό το μέρος. Οκ, για τους κήπους προς τα πού θα πάω όμως? Να κάνω μια ερώτηση. Για τους κήπους προς τα πού πάω? Απέναντι. Αυτόν κάτω, έτσι. Ναι. Θα δείτε πινακίδα μετά στο δρόμο που γράφει. Ωραία, εντάξει. Είναι δεξιά, πάτε δεξιά δηλαδή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχοντας ήδη πάρει μια πρώτη γεύση από το μέρος και με τον ήλιο να πέφτει αργά και μαζί να φέρνει και ένα δροσερό αεράκι, είχα ήδη αρχίσει να σκέφτομαι το δωμάτιο στο ξενοδοχείο. Και τι καλύτερο στο κλείσιμο μιας μέρας με πολλά χιλιόμετρα, ένα ζεστό μπάνιο, καλό υπηρώτικο φαγητό και μετά χαλάρωση.
Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στους κήπους. Ένα από τα θέματα εδώ της περιοχής είναι το μικροκλίμα. Αυτό σημαίνει ότι εκεί που έχει ήλιο ξαφνικά μπορεί να ρίξει μια πολύ μεγάλη καταιγίδα. Εκεί που έχει ζέστη ξαφνικά να βγάλει κρύο. Είναι λίγο απρόβλεπτος εδώ ο καιρός, γι' αυτό σήμερα θα προσπαθήσω να κάνω όσα περισσότερα μπορώ. Ο καιρός δείχνει λίγο να αγριεύει. Ελπίζω να προλάβω να δω αυτά που θέλω να δω σήμερα. Αν δεν προλάβω, όπως έρθει. Για να είμαι ειλικρινής, ο καιρός ήταν το λιγότερο που με ενδιέφερε εκείνη τη στιγμή. Πέρα από τη δυσκολία της βροχής, ήξερα από πριν πως αυτός ο τόπος θα μου έδινε πίσω ένα τεράστιο αντιστάθμισμα. Και αυτό γιατί υπάρχει κάτι μαγικό εκεί πέρα. Όσες φορές και να έχω έρθει, πάντα τα βλέπω όλα σαν την πρώτη φορά. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Και εννοείται πως αυτή εδώ την περιοχή, στα Ζαγοροχώρια, ένα από τα αγαπημένα μου γεφύρια είναι αυτό εδώ. Όσες φορές και αν έχω περάσει από εδώ, πάντα σταματάω να το χαζέψω. Είναι ένα από τα πιο εκπληκτικά, πιο όμορφα γεφύρια της περιοχής. Το γεφύρι του Κόκορη είναι για μένα η πύλη σε αυτή την πλευρά της Πίνδου, σαν να με καλωσορίζει κάθε φορά. Και σήμερα θα ήταν η αφιτηρία μου για έναν μεγάλο κύκλο που θα περιλαμβάνει κάποια από τα χωριά στα όρια της Βάλια Κάλτα. Κύκλος απαιτητικός στο μεγαλύτερο μέρος του λόγω των στενών δρόμων, αλλά με μέρη που ξεχυλίζουν από ιστορία, αρχιτεκτονική και φύση. Μόλις 64 χιλιόμετρα από τα Γιάννενα και σε μικρή απόσταση από τα σύνορα με την Αλβανία, συνάντησα την Κόνιτσα, μια κομμόπολη με αρχοντικά σπίτια και τοξωτά γεφύρια. Απλωμένη στην πλαγιά του όρους Τραπεζίτσα, εκεί που ξεκινάει το φαράγγι του Αού, βρίσκεται το γεφύρι της πόλης, το οποίο κατέχει μία από τις κορυφαίες θέσεις σε μία κλειστή ομάδα από γεφύρια. Αυτόν με τις μεγαλύτερες αψίδες σε ολόκληρα τα Βαλκάνια. Το γεφύρι της Κόνιτσας, κατασκευασμένο τον 19ο αιώνα, αν θυμάμαι καλά το 1851, είναι το χαρακτηριστικότερο σημείο εδώ της περιοχής. Βρίσκεται χτισμένο και γεφυρώνει αυτούς τους δύο βράχους, οι οποίοι σημαίνουν το τέλος ή την αρχή, ανάλογα πώς το βλέπει κανείς, του φαραγγιού. Ενδεικτικό της σημαντικότητας της γέφυρας αυτής είναι ότι τότε, εκείνη την εποχή, το μεροκάματο ήταν μισό γρόσι. Και όλη αυτή η κατασκευή εδώ κόστησε 120.000 γρόσια. Το αποτέλεσμα το βλέπετε, είναι ένα από τα μεγαλύτερα μονότοξα γεφύρια στα Βαλκάνια, με περίπου 40 μέτρα πλάτος και 20 μέτρα ύψος. Ακολούθησα το γνωστό παιχνίδι του καιρού καθώς ξεκίνησα τη διαδρομή μου. Η λάμψη του ήλιου έριχνε φως στις απότομες πλαγιές του Σμόλικα, δημιουργώντας ένα συναρπαστικό παιχνίδι φωτός και σκιών. Ωστόσο, παράλληλα απειλητικά σκούρα σύννεφα με πλησίαζαν, έτοιμα να ρίξουν τη βροχή τους κατά τη διάρκεια της διαδρομής μου.
Αυτή η διαδρομή θα περιέλαμβανε ένα μεγάλο μέρος της περιμέτρου του Εθνικού Δρυμού με τελικό προορισμό την πλατεία του πιο ορεινού χωριού της χώρας. Θα περνούσε από την Κόνιτσα και ακολουθώντας μια ανατολική πορεία θα ανακάλυπτα μικρά και δυσπρόσιτα χωριά, σταματώντας για ένα πέρασμα από το Πάσο της Σαμαρίνας, το τοπίο θα άλλαζε συνεχώς προσφέροντας απίστευτες εικόνες και εμπειρίες σε κάθε στροφή του δρόμου. Η σύνδεση που αποκτάς με αυτό το μέρος είναι πραγματικά περίγραπτη. Όσοι έχουν έρθει εδώ σίγουρα ξέρουν τι λέω. Κοίτα εδώ τι έχει φτιάξει η φύση, ρε φίλε. Όπου και να κοιτάξεις γύρω γύρω θα δεις κάτι που θα σε αφήσει με ανοιχτό το στόμα. Τι λες τώρα ρε φίλε, τι λες τώρα. Τι λες τώρα. Ναι. Μέχρι εδώ ήτανε. Δεν πάει άλλο. Δεν πάει άλλο. Προσπαθώ εδώ και μία ώρα να φτάσω στη Σαμαρίνα για μια απόσταση 15 χιλιόμετρων και έχω σταματήσει τόσες φορές για να δω και να φωτογραφίσω. Δεν μπορώ άλλο, βαρέθηκα. Αυτή η γωνιά γεμάτη αντιθέσεις εγωιτεύει με την άγρια ομορφιά της. Από τα βουνά που αγγίζουν τον ουρανό μέχρι τα βαθιά δάση, η περιοχή προσφέρει ένα τοπίο που πραγματικά κόβει την ανάσα. Από τον καιρό που αλλάζει πολλές φορές μέσα στην ίδια μέρα με τις έντονες καταιγίδες μέχρι και τις ήρεμες ηλιόλουστες ημέρες. Και από την ηρεμία και τα χρώματα της άνοιξης μέχρι το λευκό χειμώνα και τις πολύ χαμηλές θερμοκρασίες που έχουν χαλάσει πολλούς από τους ήδη ταλαιπωρημένους για χρόνια δρόμους. Και χωριά με μακρά και πλούσια ιστορία, από την αρχαιότητα μέχρι και τα νεότερα χρόνια με την Επανάσταση του 1821. Κάπου εκεί κάτω αχνοφαίνεται η Σαμαρίνα. Πάμε πας και προλάβουμε τον καιρό. Το πέρασμα του Σμόλικα ή το Πάσο της Σαμαρίνας, ίσως όχι τόσο εντυπωσιακό όσο άλλα γνωστά περάσματα, διατηρεί μια μοναδική γοητεία. Και στο τέλος του, κάπου εκεί στα 1500 μέτρα υψόμετρο, υπάρχει η Σάντα Μαρίνα ή Στα Μαρίνα όπως τη λένε οι ντόπιοι. Η Σαμαρίνα όπως την ξέρουμε πλέον οι περισσότεροι.
Ήθελα πάρα πολύ να καθίσω λίγη ώρα σε αυτό το μέρος, όμως ο καιρός, όπως και σε όλη τη διάρκεια της ημέρας, έκανε τα δικά του. Και εδώ πάνω, όσο σίγουρος και να αισθάνεσαι, δεν θέλεις να σε πιάσει μια κακοκαιρία με τη μηχανή. Η Σαμαρίνα είναι ένα πολύ όμορφο και γραφικό χωριό και ήδη είχα θυμώσει που έβλεπα πως δεν θα κατάφερνα να μείνω για πολύ. Να πιω ένα ζεστό καφέ, να πω 2 κουβέντες με αυτούς τους πραγματικά υπερήφανους ανθρώπους. Φτάνοντας στην πλατεία του χωριού, εκεί ένας από τους ντόπιους που έκαναν την ετοιμασία τους για τον άγριο καιρό που πλησίαζε, ήρθε αμέσως κοντά μου και μου είπε να μην καθίσω καθόλου στο χωριό, διότι ερχόταν άσχημο κύμα. Κι είναι άνθρωποι που ξέρουν το μέρος σαν την παλάμη τους, και όταν σου λένε να μην μείνεις ούτε λεπτό γιατί πλησιάζει ο καιρός, όσο και αν δεν θέλεις, τους ακούς και φεύγεις, αφήνοντας πάντα ανοιχτό το ραντεβού. Και εδώ πας βρυσοχώρι. Το είναι εδώ πέρα, απέναντι από τις Πάνες είναι το βρυσοχώρι. Αφού πήρα τις απαραίτητες οδηγίες, ποια κομμάτια να αποφύγω για τον καιρό και προς τα πού να κινηθώ ώστε να γυρίσω γρήγορα και με μεγαλύτερη ασφάλεια στους κήπους, ξεκίνησα για την επιστροφή, αφού ο καιρός πλέον έδειχνε να κλείνει για τα καλά. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γιατί ο καιρός πιάνει πολύ άσχημα. Ναι. Τους ντόπιους πάντα να τους ακούς. Από εδώ δείχνει να καθαρίζει. Δίκιο είχε ο κύριος. Πίστευα πως η κακοκαιρία έχει μείνει πίσω μου, η κοιλάδα όμως έχει πάντα τους δικούς της κανόνες. Χωρίς GPS, κατά πού να κάνω τώρα? Παραδοσιακός τρόπος. Καλησπέρα, για Τσεπέλοβο και από το πανό. Ευχαριστώ. Δεν πειράζει, θα το βρω ευθεία είναι, έλα. Η Πίνδο στο σύνολό της, από την νότια Πίνδο μέχρι και πάνω ψηλά, είναι μια απερίγραπτη πραγματικά εμπειρία. Δεν είναι εύκολο ούτε εγώ να το περιγράψω, ούτε μια κάμερα να το δείξει όλο αυτό. Σίγουρα υπάρχουν κομμάτια τα οποία είναι κάπως παρατημένα, αλλά εκεί είναι και η περισσότερη μαγεία. Το να βρεις ένα τέτοιο κομμάτι
και να το διανύσεις με τη μηχανή. Αλλά σίγουρα και πάντα θα πρέπει να έχετε στο μυαλό σας αυτό τον καιρό. Διότι εδώ πέρα πραγματικά ο καιρός αλλάζει από τη μία στιγμή στην άλλη. Εκεί που νομίζεις ότι τη γλίτωσες, ξαφνικά δεν τη γλίτωσες και θα πρέπει να είσαι πάντα κατάλληλα εξοπλισμένος γι' αυτό. Και μια τελευταία παρατήρηση. Όσοι βασιζόμαστε στις ηλεκτρονικές συσκευές, GPS για παράδειγμα, εδώ θα δυσκολευτούμε λίγο. Εκτός αν έχουμε κάποιο πρόγραμμα που έχει προεγκατεστημένους χάρτες. Γιατί σήμα δεν πρόκειται να βρεις εδώ που να χτυπιάσαι κάτω. Νομίζω ότι κάπου εδώ για σήμερα η εξερεύνηση τελειώνει. Θα πάω να υποδεχτώ τα παιδιά που έρχονται, να φάμε και κάτι και αύριο ελπίζω ο καιρός να μας αφήσει να κάνουμε περισσότερα πράγματα. Ρε άνθρωπε που δεν είσαι, δεν έχω σου λέω φαγητό. Μη μου κάνεις εμένα έτσι. Δεν έχω φαγητό. Εμένα θες να φας? Θα σε πω και σε ένα αποστόλι. Όλοι οι αποστόλοι δεν θα είστε από εδώ και πέρα. Αποστόλι. Δεν έχω ρε φίλε φαΐ μαζί. Τι να κάνω, πάω να σφάξω τη γελάδα εκεί πέρα? Δεν γίνεται, δεν έχω. Η νύχτα είχε πάρει πλέον τη θέση των χρωμάτων και το κρύο ήταν από αυτό που το αισθάνεσαι στα κόκαλά σου. Απαραίτητη ξεκούραση στο ξενοδοχείο και ζεστό ντόπιο φαγητό της κυρίας Βασιλικής σκετοποιημένο. Έχω χάσει το μέτρημα πόσες φορές είχε αλλάξει ο καιρός σε μόλις 2 μέρες. Παρόλο που ο καιρός άλλαζε ασταμάτητα, το τοπίο διατηρούσε μια μαγική ατμόσφαιρα, σαν να βρισκόταν κανείς στην καρδιά της πιο καταπράσινης γωνιάς της χώρας. Και όπως όφυλα στο ραντεβού που έκλεισα την προηγούμενη μέρα, η επίσκεψη στην άδεια πλατεία του Ανθρακίτη αποτέλεσε το ιδανικό σκηνικό για να απολαύσω έναν παραδοσιακό ελληνικό καφέ με θέα τις πανέμορφες κορυφές της Πίνδου. Καλησπέρα. Θα πιούμε καφέ εδώ ή θα πάμε παραπέρα? Εδώ είναι ο Ανθρακίτης στο χωριό. Ναι. Εντάξει, όλα τα μέρη, όλοι οι δρόμοι είναι έτσι. Όλοι. Όλοι. Είναι τα μάμια τούμπα. Τα μάμα όμως. Το κάποτε μαρτυρικό και πλέον γραφικό και γεμάτο ομορφιές χωριό του Ανθρακίτη με τον 300 χρόνων πανύψηλο πλάτανο στο κέντρο της πλατείας πήρε το όνομά του από τον διδάσκαλο Μεθόδιο Ανθρακίτη, ο οποίος καταγόταν από εκεί. Το 1943 πυρπολήθηκε από τους Γερμανούς, αλλά 10 χρόνια αργότερα οι κάτοικοι σιγά σιγά το ξαναέκτισαν και μαζί την εμβληματική εκκλησία της Κοίμησης της Θεοτόκου. Σήμερα αποτελεί ένα πολύ καλό μέρος για στάση, ξεκούραση ή και πεζοπορία αν βρεθείτε σε αυτά τα μέρη. Δεν υπάρχει ψυχή εκτός από τον άνθρωπο που θα μας φτιάξει τους καφέδες κι άλλον ένα νομίζω που είδα εδώ γύρω να τριγυρνάει, ακούγεται τίποτα, δεν υπάρχει ψυχή. Είναι το κατάλληλο χειμερινό σκηνικό.
Σε εκείνο το σπίτι τώρα έχει ανάψει το τζάκι μέσα. Τι ωραία που θα είναι. Οκ, ξέρω θα γίνω γραφικός και κουραστικός, αλλά ρε παιδιά, αυτό το μέρος έχει μια φοβερά μεταδοτική ηρεμία. Κοίτα ρε που σε φέρνω ρε, στα καλύτερα σε έχω. Όπου και να πας, ό,τι και να δεις είναι για φωτογραφία. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει, αλήθεια. Πού είστε ρε? Από τα λίγα χωριά που έχουν κυκλικό καμπαναριό. Τι απίστευτη διαδρομή είναι αυτή. Το θέμα δεν είναι ότι είναι μόνο η διαδρομή απίστευτη, είναι το κάθε χωριό ρε φίλε. Έχει μια απίστευτη ομορφιά που πραγματικά λες ρε φίλε, όντως, δηλαδή το είναι καλύτερο από το άλλο. Εμένα ρώτησες κάτι. Για πουθενά δεν είμαστε. Για να βγάλεις το κράνο, λέει, πάει να πει τι πηγαίνεις κατά προσέγγιση τόση ώρα. Κάπου εδώ είναι ο δρόμος. Εκεί πάμε. Καρφί. Θα βλέπει τα κόκκινα λαμπάκια μπροστά και σου λέει εκεί είναι αυτή, άρα εκεί πάμε. Κόκκινα λαμπάκια. Τον φύγαμε από τον πολιτισμό και πάλι κόκκινα λαμπάκια βλέπει. Σήμερα τρίτη και τελευταία μέρα και σίγουρα δεν θέλω να φύγω από εδώ με τίποτα. Ξεκινήσαμε πριν λίγο από τους κήπους, κινόμαστε ανατολικά προς Βοβούσα να δούμε αυτό το υπέροχο γεφύρι και μετά από 2-2,5 ώρες περίπου θα βρούμε ένα από τα αγαπημένα μου σημεία. Εκεί όπου όποιος σκέφτηκε να κατασκευάσει αυτό που θα δείτε πρέπει είτε να ήταν ζωγράφος ο τύπος είτε να έβλεπε πολύ μπροστά. Πλησιάζοντας πλέον τη Βοβούσα, όπου θα κάναμε και την επόμενη στάση μας, καταλάβαινα πως αν και έχω περάσει από πολλές παρόμοιες διαδρομές, η συγκεκριμένη κουβαλάει κάτι το ιδιαίτερο. Σαν να δίνει απλόχερα την ομορφιά της, αλλά ταυτόχρονα να σου κρατάει πάντα ένα μικρό μυστικό που το κρύβει με επιτυχία μέσα στην ομίχλη που είχε πέσει.
Κοίτα ρε εδώ πέρα σκηνικό. Τι εικόνες είναι αυτές? Δεν υπάρχει. Ήξερα ότι είναι φανταστικό μέρος, αλλά αυτό το πράγμα ίσως είναι και η εποχή, να έρθει με την καλύτερη εποχή. Όποτε και να έρθεις είναι κάτι διαφορετικό. Το βλέπεις, περάσαμε, άμα το βάλουμε και το ταγκάρουμε, θα περάσουμε την άνοιξη και θα είναι ένα άλλο μέρος. Ωραία φάση, ωραία. Περίφημο γεφύρι της Βαβούσας λοιπόν. Ακόμα και με βροχή είναι υπέροχο. Το γεφύρι της Βοβούσας ήταν ένα από τα σημαντικότερα σε ολόκληρη την περιοχή, αφού ένωνε το Ζαγόρι με τη Δυτική Μακεδονία. Κτισμένο στο κέντρο του ιστορικού χωριού, που εκτός των άλλων είναι και παγκοσμίως γνωστό για την δεξιοτεχνία των υλοτόμων του, στέκεται εκεί πανέμορφα από το 1748 για να ενώνει τις δύο όχθες του Αού. Ο καιρός φυσικά συνέχιζε τα δικά του, το νερό είχε πλέον περάσει και μέσα από τα γάντια, αλλά ειλικρινά το μόνο που σκεφτόμουν ήταν να φτάσω στο τέλος και να απολαύσω όλη τη διαδρομή. Και τι διαδρομή πραγματικά! Δεξιά και αριστερά χάζευα τα ψηλά δέντρα με την πολύχρωμη φιλοσιά τους να στέκουν αγέροχα, άλλα να κρέμονται πάνω από το δρόμο και άλλα σαν σκιές μέσα στην ομίχλη. Εδώ η φύση οργιάζει, το άρωμα από το χώμα μου γέμιζε τα πνευμόνια, κάθε ανάσα με κρατούσε σε γρήγορση για να αντιμετωπίσω την πρόκληση σε ένα παιχνίδι ισορροπίας πάνω στο κλειστερό δρόμο. Μια-δυο φορές ήρθαμε κοντά στο να βρεθούμε στην άσφαλτο, αλλά ακόμα και αυτό δεν με ανησύχησε στο ελάχιστο. Μια πραγματική νιρβάνα σε δύο ρόδες. 3 μέρες τώρα περιπλανόμαι σε αυτό τον επίγειο παράδεισο. Είχα γνωρίσει χωριά, γέφυρες, ανθρώπους ήρεμους και χαρούμενους, πρόθυμους να με κεράσουν ένα καφέ. Και αν νόμιζα πως τα είχα δει όλα σε αυτό το τριήμερο, με περίμενε και ο Αφιένας. Ένα μέρος άγριο που θέλει να πάρει κάτι από τις εικόνες του μπάρου και με την επιβλητική του παρουσία ήρθε να προσθεθεί σε αυτό το μοσαϊκό εικόνων και συναισθημάτων. Αρχίσαμε να κατηφορίζουμε την πλαγιά στο δρόμο για το Σπήλαιο, όταν ένα τηλεφώνημα μας έκανε να περιμένουμε κάποιον, ο οποίος είχε αργήσει μόλις 2 μέρες το ραντεβού. Να σου πω. Και το γράφω. Φοβάμαι αυτά. Εδώ κοίτα. Πού είσαι ρε? Τι έγινε, είδαμε λίγο ήλιο και βγήκαμε. Σας έσα λιγάκια. Αφού πλέον κλείσαμε καρέ των μηχανών, η διαδρομή προς το Σπήλαιο μου έκρυβε μία ευχάριστη έκπληξη για την οποία ο Γιάννης με είχε προειδοποιήσει. Ο δρόμος αγκάλιαζε τα ψηλά και απότομα βράχια και από κάτω απλωνόταν μία ατελείωτη θάλασσα από πράσινες βουνοκορφές. Με τον ήλιο πλέον να λάμπει και τη θέα να μας κόβει την ανάσα, χωρίς καμία πίεση απολαμβάναμε την οδήγηση. Κάθε στροφή και μία νέα εικόνα και σύντομα βρεθήκαμε στην κεντρική πλατεία του Σπηλαίου, όπου από εκεί θα ξεκινούσε η κατάβαση προς το Βαράκι.
Όταν το είχα δει πρώτη φορά σε φωτογραφία είχα μείνει με ανοιχτό το στόμα. Το έψαξα, το βρήκα πολύ εύκολα που βρίσκεται, άλλωστε από ό,τι έχω δει πολλοί από εσάς έχετε έρθει, και αμέσως το έβαλα στη λίστα με τα μέρη που πρέπει να δω από κοντά. Βέβαια δεν είδα ότι ένα μεγάλο μέρος του δρόμου είναι έτσι, αλλά είμαι σίγουρος ότι αξίζει. Και πράγματι, μετά από λίγα χιλιόμετρα, ο σχετικά βατός χωματόδρομος έδωσε τη θέση του στην άσφαλτο και σε μερικές απότομες κατηφορικές φουρκέτες που οδήγησαν δίπλα στο ποτάμι, σημάδι πως φτάνουμε στο τέλος της διαδρομής. Πράγματι, μόλις 5 λεπτά αργότερα βρισκόταν αυτό που από πολύ καιρό περίμενα να δω από κοντά.